Στον Πολιοκώστα που είναι έξω. Ενώ ο Φουκάκης βρίσκεται παντού, στον Α βρίσκεται παντού. Ξέρετε, οι κριτικοί έχουν αυτό με τις. Τα κεράσματα. Το κέρασμα. Πολύ ρακί, παίζει πολύ ρακί και πάει στην εκπομπή μέσα στην καλή χαρά. Εκεί είναι ο Θέμης ο Γιοργαντάς και του προσφέρει να πιει λίγο. Ο οποίος αρχίζει σιγά σιγά, ενώ στην αρχή δεν ήθελε, και της δίνει. Άμα πιω αυτό το πράγμα. Να πιούμε στην υγεία του Γιάννη. Να πιείτε όλοι από μια ή δεν πίνονται. Όχι, να είσαι πάντα καλά ευτυχισμένος. Στην υγεία σου, Κρήτη. Θέμη. Να την πιω. Έλα, Θέμη. Έλα. Μπράβο μας. Έλα τα κοπέλια, Έλα τα κοπέλια. Όμως σιγά σιγά ο Θέμης πέρασε το τρακ, ήπιε 3, 4, 5, 6, 7, έπινε. Και μετά άλλαξε κάπως η παρουσία του Θέμη Γιοργαντά στην εκπομπή, ο οποίος είναι πολύ γερό ποτήρι. Από περίπου κεράσματα, ο Θέμης Γιοργαντάς. Μέσα από μια έκτακτη εκπομπή που θα παρουσιάσει ο Παυλής μας. Ναι. Παυλής! Θα τον υποδεχτούμε και εμείς με τον τρόπο. Βλέπω σαν να ξημερώνει εκεί πέρα. Και μου πήρες το μυαλό μου, πρώτο σου φίλι. Ναι. Εγώ προτείνω να τον πάρετε από τον καναπέ μας. Ναταλή! Ναταλή! Πήρω καφέρα και με θέλω! Ναταλή! Φαντάζεσαι. Εδώ μισηράκι στο ποτηράκι. Όχι. Μην πεις άλλο. Μου πήρες τα μυαλά μου, πήρες και τα όνειρά μου, πρώτο σου φίλι, ναι, και να γίνεις πια δικιά μου. Πρώτο σου φίλι, ναι. Εντάξει, καλά. Όπα. Εντάξει, Θέμη, τώρα που το είδες έτσι νυφάλιος από το σπίτι, ελπίζουμε να κατάλαβες γιατί μετά από 2 ποτηράκια συνήθως φεύγουν οι γυναίκες στο μπαρ στο οποίο κάθεσαι μαζί τους. Έτσι, όταν βλέπουμε τον εαυτό μας από απόσταση λίγο πιο αντικειμενικά. Και το άλλο Σάββατο θα ξεσουρώσει, δεν είναι τίποτα. Πίστεψε. Θα είσαι μια χαρά, ναι.